Πανελλήνιες 2025. Μερικές οδηγίες μελέτης για τον τελευταίο μήνα που ακολουθεί. Φτιάχνω ένα πλάνο επανάληψης για κάθε εβδομάδα, το οποίο τηρώ αυστηρά. Μέσα στο πλάνο αυτό έχω προβλέψει χρόνο, περίπου 2,5 με 3 ώρες, ιδανικά μέσα στο Σαββατοκύριακο, που μπορώ να εκμεταλλευτώ για γενική επανάληψη ή για περισσότερη έμφαση σε κάποιο μάθημα που με δυσκολεύει. Καταγράφω καθημερινά τις απορίες μου, ώστε να έχω συγκεντρωμένες και οργανωμένες τις έννοιες, ασκήσεις, τεχνικές, ενότητες που με δυσκόλεψαν. Αρχιοθετώ όλα μου τα διαγωνίσματα και τις λύσεις. Εστιάζω ξανά σε ασκήσεις, ερωτήσεις των διαγωνισμάτων που με δυσκόλεψαν. Φροντίζω ο χώρος που μελετάω να είναι μαζεμένος και τακτοποιημένος, κατάλληλος για διάβασμα. Προσομοιώνω τη μελέτη μου με διαδικασία εξέτασης. Διαβάζω σε γραφείο, καθιστός ή καθιστή, σωστά, εργονομικά και όχι ξαπλωμένος ή ξαπλωμένη σε ένα κρεβάτι. Προσοχή, όταν διαβάζω δεν έχω μαζί μου στον ίδιο χώρο ποτέ το κινητό μου. Καλή τύχη. Πανελλήνιες 2025.